Στο προηγούμενο μέρος είδαμε αναλυτικά την συναρμολόγηση του ηλεκτρικού μοτέρ και του στροφαλοθεράμου της Αντλίας. Πάμε τώρα να συναρμολογήσουμε και τα υπόλοιπα κομμάτια, να το βάψουμε και να το δοκιμάσουμε. Πάμε. Είναι ώρα να ετοιμάσουμε τις βανδύες.
Νομίζω είναι η ώρα να προετοιμάσουμε το βάψιμο και να προχωρήσουμε. Νομίζω είμαστε έτοιμοι για την πρώτη δοκιμή. Γεμίσαμε την κόδωνα με νερό, βάλαμε λάδι στο κάντε και είμαστε στο βοήθο. Η αντλία μας είναι έτοιμη. Πριν κλείσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την εταιρεία Μέρος, εφαρμογές ελαστικού, που έφτιαξε αυτές εδώ τις βαλβίδες για την αντλία. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Μέχρι τότε, τα λέμε. Ωρε πούστη.